Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο ατσάλινο μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες, που από ένα γέρον έμπορο τα αγόρασα στα Αλγέρι. Θυμάμαι ως τώρα να ήτανε το γέρο Παλαιοπόλη, όπου έμοιαζε με μια παλιά ελαιογραφία του Γκόγια, ορθοπλάι σε μακριά σπαθιά και σε στολές σχισμένες, να λέει με μια βραχνή φωνή τα παρακάτω λόγια. Τούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει ζώσει, κι όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το είχαν, καθένας κάποιον άνθρωπο δικό του έχει σκοτώσει. Ο Δον Μπαζίλιος σκότωσε μ' αυτό τη Δόνα Τζούλια, την όμορφη γυναίκα του, γιατί τον απατούσε. Ο Κόντε Αντώνιο μια βραδιά το δύστιχο αδερφό του, με το μαχαίρι του το εδώ κρυφά δολοφονούσε. Ένας αραπής στη μικρή ερωμένη του αποσύλια, και κάποιος ναύτης Ιταλός ένα γρεκόλος δρόμο, χέρι σε χέρι ξέπεσε και στα δικά μου χέρια. Πολλά έχουν δει τα μάτια μου, μ' αυτό μου παίρνει τρόμο. Σκύψε και δες το μια άγκυρα κι ένα εικόσι μου έχει, είναι αλαφρύ για πιάσε το, δεν πάει ουθενά κουάρτο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις, πόσο έχει μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο. Ένα στιλέτο έχω μικρό στη ζώνη μου σφιγμένο, που η ιδιοτροπία με έκαμε και το καμάδικό μου, κι αφού κανέναν δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω, φοβάμαι μη καμιά φορά